Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα YouTube βίντεο. Είμαι ο Γιώργος Λαζαρίδης και σήμερα θα κάνουμε ένα γρήγορο βίντεο να σας δείξω τι πιάνουν από το σούπερ μάρκετ, τι τροφές, τι τρόφιμα για να βάλω μυϊκή μάζα και να μένω σε χαμηλά ποσοστά λίπους καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Αυτά τα τρόφιμα δεν αλλάζουν, είτε είμαι σε bulking phase είτε είμαι σε cutting phase. Το τι αλλάζει είναι η ποσότητα που τρώω. Δηλαδή, αν προσπαθώ να χάσω λίπος, το μόνο πράγμα που αλλάζει είναι η ποσότητα που τρώω από αυτά τα τρόφιμα. Ή αν προσπαθώ να βάλω μυϊκή μάζα, τρώω απλά περισσότερη ποσότητα. Τα τρόφιμα είναι ακριβώς τα ίδια, οπότε το τι κάνω είναι ότι έχω μια λίστα πάνω στο κινητό μου με όλα τα πράγματα που πιάνω κάθε φορά και απλά όποτε μου λείψει κάτι μπαίνω στη λίστα μου, βλέπω ότι δεν έχω στο σπίτι και μπαίνω κάνω την παραγγελία μου. Ναι, παραγγέλνω σούπερ μάρκετ online και έρχεται στην πόρτα μου επειδή βαριέμαι απλά να τα κουβαλάω κάθε φορά όλα και σήμερα έτσι, επειδή καλοκαιριάζει, έχω όρεξη να παραγγείλω καρπούζι. Οπότε είναι τσάς να κουβαλώ το καρπούζι που το αυτοκίνητο στο σπίτι, οπότε θα τα παραγγείλω να έρθουν δαμέ. Έχει 2 ευρώ service fee, αλλά χαλάλι τους. Και λέω μια και θα παραγγείλω, ας κάνω τούτο το βίντεο για να σας δείξω ακριβώς τι πιάνω. Μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μπορεί να σας έρθει μια ιδέα που δεν πιάνετε εσείς και θέλετε να τη βάλετε μέσα στην καθημερινότητά σας. Λοιπόν, ξεκινώ να κάνω την παραγγελία μου. Οκ, έχουμε εδώ φραπεδάκι. Σάββατο πρωί, τέλεια ώρα για να κάνω την παραγγελία μου. Πριν φτιάξω κιόλας και το πρώτο γεύμα της μέρας. Σήμερα έχω rest day και συνήθως το πρώτο γεύμα της μέρας μου στα rest days είναι 2 αυγά μαζί με κάμποσα σπράδια αυγού, τρώω ένα φρούτο και μερικά λαχανικά για να με χορτάσουν ακόμα παραπάνω. Πάρα πολλά χαμηλό σε θερμίδες πρωινό. Επειδή τώρα μπήκα σε fat loss phase, προσπαθώ να χάσω λίπος. Μετά από 3-4 μήνες που έκανα bulking, βάλαμε αρκετή μυϊκή μάζα, ανεβήκαν τα κιλά μου, ανέβηκα κατά 5-6 κιλά περίπου. Και τώρα είμαι στη φάση που θέλω να χάσω λίγο λίπος για να γραμμώσουμε. Λοιπόν, όπως είπα, μπαίνω στη λίστα μου του σούπερ μάρκετ και θέλω να δω τώρα τι έχω και τι δεν έχω. Οπότε ξεκινούμε δάμε. Gold για να ξεκινήσω την παραγγελία. Το καλό του Gold είναι ότι βγάλει μου τις επιλογές που έπιασα την προηγούμενη φορά. Βλέπω ότι έπιασα την προηγούμενη φορά, σκέφτομαι το έχω στο σπίτι, δεν το έχω στο σπίτι και απλά πατώ παραγγελία. Οπότε ξεκινούμε, θα παραγγείλουμε 1 ή 2 γιαούρτια 0%. Τέλεια επιλογή για πηγή πρωτεΐνης. Συνήθως το πώς το τρώω είναι μαζί με φυστικό βούτυρο και whey protein. Τα ανακατεύω όλα μαζί με φρούτα από πάνω, γρανόλα. Απλά τέλειο. Τέλειο και σαν επιτορπιό. Τώρα τελευταία έβαλα μες στη διατροφή μου το παντζάρι. Το παντζάρι δεν το είχα στη διατροφή μου, αλλά είδα ότι είναι πολλά χαμηλό σε θερμίδες. Βασικά έχει τις ίδιες θερμίδες με όλα τα λαχανικά. Οπότε να πιάσουμε και λίγο παντζάρι. Γιαούρτι να πιάσω 1 ή 2. Πιάσω 2. Μαύρη σοκολάτα. Μου αρέσει να τη βάζω μέσα στη βρώμη μου, μέσα στο γιαούρτι μου. Λοιπόν, θα πιάσουμε 2 δωδεκάδες αυγά. Θα πιάσουμε κατεψυγμένες φράουλες και 3 κουτιά. Σε απλά για να έχουμε. Πιάσουμε αγκουράκια, πατάτες, γλυκοπατάτες. Τι άλλο. Θα πιάσω λίγα λαχανικά, θα πιάσω και τα Coco Pops μου, Kellogg's Coco Pops, το αγαπημένο μου post-workout meal. Είναι δημητριακά από ρύζι και χωνεύονται πάρα πολύ εύκολα, είναι το καλύτερο μετά την προπόνηση. Βάζω τα Coflex μου μαζί με τη whey protein μου, εύκολο γρήγορο γεύμα και απορροφάτε πάρα πολλά γλύωρα μετά την προπόνηση. Είμαστε ήδη στα 35 ευρώ και δεν είδα καν τη λίστα μου ακόμα. Γαρίδες, οι γαρίδες αλήθεια, νομίζω είναι 65 θερμίδες στα 100 γραμμάρια και 18 γραμμάρια πρωτεΐνης, αλήθεια είναι τις καλύτερες πηγές πρωτεΐνης, πάρα πολλά χαμηλή σε θερμίδες. Την περίοδο που προσπαθείς να χάσεις λίπος είναι must. Θα σε βοηθήσει πάρα πολύ, δηλαδή θα σε κρατήσει χορτάτο και με πάρα πολλά λίγες θερμίδες. Το ακτινίδιο είναι ένα άλλο φρούτο που μου αρέσει πάρα πολλά. Top, ok. Πάμε τώρα στη λίστα μας. Λαχανικά εβάλαμε. Ανανά δεν θα πιάσω, αλλά να ψάξω για καρπούζι ρε, έχουν καρπούζι, θέλω καρπούζι ρε. Yes, βάζουμε και το καρπούζι μέσα. Εγώ θέλω hot sauce. Hot sauce αρέσκει μου να την τρώω με το βοδινό κιμά. Αρέσκει μου πολλά με το βοδινό κιμά, αλλά σαν να και βρίσκω τώρα τη hot sauce που πιάνω δάμε. Θέλουμε άπαχο βοδινό κιμά, που τα αγαπημένα μου γεύματα. Άπαχος βοδινός κιμάς, είτε μέσα σε τορτίγια, είτε μαζί με πατάτα. Βάλω τα όλα μαζί, είτε γλυκό πατάτα και βοδινό κιμά. Ανακατεύω τα όλα μαζί με λίγα λαχανικά. Τέλειο. Το βρήκαμε. Άπαχος βοδινός κιμάς. Να βάλω 1 κιλό να έχουμε. Αβοκάτο. Αφαίρεσα το από τη διατροφή μου το αβοκάτο. Το είχα, αλλά το αφαίρεσα από τη διατροφή μου. Επειδή είναι πάρα πολλά πυκνό σε θερμίδες. Όπως είπα, είμαι σε περίοδο απώλειας λίπους. Οπότε δεν θέλω το αβοκάτο με τόσες πολλές θερμίδες. Παράγγειλα φράουλες. Λοιπόν, εννοείται κοτόπουλο. Μαύρη σοκολάτα βάλαμε ήδη. Σολομό. Εννοείται έχω εδώ γραμμένα τα μπαχαρικά που βάζω στο φαγητό μου, όπως πάπρικα, τριμμένο σκόρδο και όλα αυτά. Λοιπόν, ντομάτα.
ντομάτες και γενικά φρούτα. Δηλαδή αυτά είναι. Η διατροφή μου είναι πάρα πολύ basic, πάρα πολύ βασική. Δεν θέλεις κάτι wow, θέλεις τα βασικά και να τα μαγειρεύεις εσύ με τον τρόπο που θέλεις. Οπότε καρφώνω τώρα την παραγγελία και περιμένουμε τον τύπο να έρθει να μας τα φέρει. Okay guys, μου έφτασε η παραγγελία μας δαμέ, έχουμε την πατήγα μας, έχουμε δαμέ pops, όπως είπαμε του ρυζιού, τέλειο μετά την προπόνηση. Επίσης, λίγες ριζογκοφρέτες για πριν ή μετά την προπόνηση, να φανούν χρήσιμες. Επίσης, έπιασα και τζέλι, Monami Zero, το οποίο έχει 6 θερμίδες αναμερίδα για περίοδο απώλειας λίπους, ότι πρέπει εύκολο γλυκό, πάλι και λίγο γιαούρτι μου πάνω για έξτρα πρωτεΐνη. Τέλειο. Όπως είπαμε, έχουμε το γιαούρτι μας, έχουμε λαχανικά, φρούτα, έχουμε αυγά, έπιασα λίγα μανιτάρια, πάρα πολλά επιλογή χαμηλή σε θερμίδες, πατάτες, κι άλλα λαχανικά και δάμε βοδινό σκυμάς με 5% λιπαρά μόνο κι άλλα αυγά. Τι γίνεται ρε? Και τα φρούτα μου δάμε. Ok guys, είχα κλείσει το βίντεο και ξεκίνησα να μαζεύω τα πράγματα να τα συσταρίσω και είδα ότι αντί να μου φέρουν άπαχο βοδινό κύμα, έφεραν μου χοιρινό κύμα full fat. Ακές, τούτα είναι τα κακά του να παραγγέλνεις online, αντί να πιένεις εσύ να πιάνεις τα πράγματα που θέλεις. Και το άλλο κακό είναι ότι κάποιες φορές μπορεί να με σου φέρουν φρέσκα πράγματα όπως φρούτα, λαχανικά και τούτα ούλα. Είναι τα δύο κακά του να παραγγέλνεις online, αλλά είναι πάρα πολύ εύκολο. Είδατε πόσο εύκολο ήταν, ήρθα στην πόρτα μου και ήβραμε τα προϊόντα. Οπότε, it is what it is. Έστειλα τους μήνυμα ότι έφερα μου λάθος προϊόν, να δούμε αν θα καταφέρουν να μου φέρουν το σωστό, αλλά αυτά που μέρα αφήνω το βίντεο δαμέ, απλά για να ξέρετε, έκανα σας ένα update του τι έγινε για να έχετε υπόψη σας αν παραγγείλετε και εσείς σούπερ μάρκετ online. Τα λέμε στο επόμενο. Thank you very much. Bye bye. Ήρθε ο σωστός, ο κύμας ο σωστός, βοδινός κύμας άπαχος. Εντάξει, εννοείται εδώ καπίσω τον άλλον τον κύμα του χοιρινό, αλλά η διαφορά στην τιμή του χοιρινού με του άπαχου βοδινού κύμα 7,25 τα 500 γραμμάρια ο άπαχος βοδινός κυμάς και ο χοιρινός κυμάς ήταν 320 κάτι. Η μισή τιμή. Ποιο λέω που τη μισή τιμή? What the... For the gains, we have to pay. We have to pay for the gains, bro. Όλα καλά να ενημερώσω και τον τύπο ότι το Gold, μπήκα στο Gold και απλά έκανα μια αίτηση ότι φέρα μου λάθος προϊόν, έστειλα τους φωτογραφία και μέσα σε ούτε 5 λεπτά ήρθε ο παρέας και έφερε μου. Ναι, και στείλα μου μήνυμα τώρα, το έχεις παραλάβει Γιώργο? Λοιπόν, ναι, όλα καλά, ευχαριστώ. Για τρίτη φορά σε αυτό το βίντεο, bye bye, θα σε δω στο επόμενο.